Έτσι, Σάκο, κοιμήσου το... Κοιμήσου. Βιντεοσκοπήσω αυτό που είπε ο Γιάννης. Βιντεοσκόπησέ το, βιντεοσκόπησέ το. Κοιμήσου το... Λέει shift και 10, τι εννοεί, ξέρεις. Και 10. Τώρα ρε τώρα. Έκανα θα πάω shift. Πάει στον Baron. Πέθανε. Δες που τρέχουμε, δες που τρέχουμε. Τώρα είστε στο top. Σε λίγο κάτσε να δεις. Κάτσε μην του πεις περίμενα να δεις τι γίνεται. Τι γίνεται να δεις. Το φίλι μας τελειώτα μου. Το Θεό. Ο Bill μας πέθανε, πώς είναι. Μετά από λίγο δες τι γίνεται. Θα δεις, τώρα είναι τα καλά. Άρα δες τι έκανε ο Γιάννης, άχρηστος. Έχεις ακούσει το τραγούδι το Where the Supports? Τα λέμε. Τα λέμε. Τα λέμε Γιάννη, δεν φταίω εγώ, συγγνώμη. Εσύ